Γεια σας και καλώς ήρθατε και αυτό το Σάββατο. Αυτή την εβδομάδα θα απαντήσουμε σε μία ερώτηση από την μαθήτριά μου Ελένη. Όπως σας είπα πολλές φορές, στείλτε μας τις ερωτήσεις σας και εμείς θα τις απαντήσουμε το συντομότερο με ένα βίντεο μάθημα. Η Ελένη μας ρώτησε πώς χρησιμοποιούμε τη λέξη αστιεύομαι και επειδή αυτή είναι μία λέξη που χρησιμοποιείται αρκετά στην Ελλάδα, αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο μάθημα για να σας εξηγήσω την χρήση της. Θα έλεγα ότι υπάρχει η κυριολεκτική σημασία της λέξης αυτής, που είναι λέω αστεία. Για παράδειγμα λένε με «Ο Νίκος αστιεύεται συνέχεια», είναι πολύ κεφάτος άνθρωπος, ή λες κάτι σε κάποιον το οποίο δεν είναι αλήθεια και αυτός το παίρνει σοβαρά. Τότε εσύ του λες «Αστιεύομαι φίλε, ηρέμησε», εννοώντας βέβαια ότι δεν μιλάς σοβαρά και απλά κάνεις ένα αστείο. Επίσης, σε πολλούς ανθρώπους, όταν πεις κάτι που δεν πιστεύουν ή είναι κάτι σοβαρό και δεν θέλουν να το πιστέψουν, τότε λένε «Αστιεύεσαι, έτσι δεν είναι?» Ας δώσουμε ένα παράδειγμα. Σε παίρνει κάποιος τηλέφωνο και σου λέει ότι κάποιος γρατσούνισε το αυτοκίνητό σου. Τότε εσύ μπορείς να του πεις «Αστιεύεσαι, έτσι δεν είναι?» δείχνοντάς του ότι δεν πιστεύεις αυτό που ακούς. Η δεύτερη περίπτωση χρήσης αυτού του ρήματος είναι όταν κάποιος αντιμετωπίζει κάτι χωρίς σοβαρότητα. Για παράδειγμα λέμε «Δεν πρέπει να αστιεύεσαι με την υγεία σου», δηλαδή πρέπει να προσέχεις την υγεία σου σοβαρά και να μην κάνεις επιπολαιότητες. Άλλα παραδείγματα είναι «Δεν πρέπει να αστιεύεσαι με τη δουλειά σου, πρέπει να την αντιμετωπίζεις σοβαρά». Αυτοί είναι οι δύο τρόποι χρήσης του ρήματος αυτού, το οποίο χρησιμοποιείται πολύ στην Ελλάδα. Ελπίζω να σας φανεί χρήσιμο. Καλή εβδομάδα και θα τα πούμε το άλλο Σάββατο. Μέχρι τότε, γεια σας!